Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Σάββατο 30 Δεκεμβρίου του 2023, πρώτη τελευταία μέρα του χρόνου. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να εκδηλώσω τη χαρά μου και την ευχαριστησή μου για τους ανθρώπους που έρχονται και μας βλέπουν από το εξωτερικό. Τα συναισθήματα είναι ανάμεικτα και ανάμεικτα στην κυριολεξία. Ήρθε ένας κύριος που είχε εγκατασταθεί παλιά στο Κάλγκαρι του Καναδά. Είχαν γίνει εκεί, είναι στην άλλη πλευρά, είχαν γίνει εκεί, αν θυμάστε όσοι είστε στην ηλικία μου, οι Ολυμπιακοί Αγώνες εκεί στο Κάλγκαρι, οι χειμερινοί Ολυμπιακοί Αγώνες. Ο άνθρωπος κατάγεται από το Σούλι, από την οικογένεια Τζαβέλα, και πραγματικά είπε συγκινητικά λόγια. Εγώ, λέει, δεν ήθελα να πεθάνω και να μείνει το κορμί μου σε ξένη χώρα. Τα μάζεψα. 3 φορές αποπειράθηκα να έρθω. Πήγα, γύρισα, τελικά γύρισα. Έφερα τα παιδιά μου εδώ. Ο πατέρας του ήταν καταδρομέας, ο ίδιος καταδρομέας αλεξιπτωτιστής και ο γιος του το ίδιο. Τώρα πλέον τα παιδιά του εδώ. Αυτό λοιπόν όλα είναι ευχάριστα, αλλά είναι ευχάριστο και με γλυκιά γεύση. Ότι ένας άνθρωπος σκληρός πατριώτης, αποφασισμένος μέχρι και τώρα, παρότι είναι μεγαλύτερος από μένα, αποφασισμένος μέχρι και τώρα, αν γίνει οτιδήποτε τον βλέπω στο μέτωπο. Άρα είναι αυτός που γύρισε, που είχε φύγει και γύρισε στην πατρίδα. Σε άλλες περιπτώσεις, ένα παιδί ήρθε από την Ελβετία με 2 αδέρφια στο εξωτερικό, δηλαδή 30 χρονών, 3 νεαρά παιδιά τα οποία θα μπορούσε να επωφεληθεί από αυτά η Ελλάδα που τα σπούδασε, τα επωφελούνται ξένες χώρες, και ήρθαν και άλλα 2 παιδιά από την Ολλανδία. Στην ουσία δηλαδή μιλάμε για μία λευκή γενοκτονία. Χάνει η Ελλάδα, έχασε 500-600 ανθρώπους οι οποίοι θα μπορούσαν να προσφέρουν, δεν το βλέπω μόνο, το βλέπω και οικονομικά. Για τα επόμενα 30-40 χρόνια θα μπορούσαν να αποτελούν μέρος της παραγωγικής διαδικασίας της χώρας. Τους σπουδάσαμε, τους γέννησαν οι μανάδες και οι πατεράδες τους σπουδάσαμε, τους αναθρέψαμε, τους μεγαλώσαμε και τους κάναμε δώρο σε ξένες χώρες να τους εκμεταλλεύονται. Και υπάρχει φυσικά και η εθνική και η πληθυσμιακή δημογραφική διάσταση. Αυτό λοιπόν, μπορούμε να πούμε ότι τέτοια τα βιώσαμε τη δεκαετία του 60 και του 70 και ήταν αυτό αποτέλεσμα της καταστροφής της χώρας από την κατοχή και από τον επακολουθήσαντα εμφύλιο. Εδώ τι έγινε, για πέστε μου τώρα. Ποιος την κατέστρεψε τη χώρα? Μόνα τους έγιναν αυτά? Πώς πήραν τη χώρα από σχεδόν 0 εξωτερικό χρέος και φτάσαμε σήμερα να είμαστε παγκοσμίως πρωταθλητές? Και ένεκα αυτής της κατάστασης τα παιδιά δεν μπόρεσαν να αντέξουν και έψαξαν μια καλύτερη τύχη και τους έχασε η πατρίδα. Δεν φταίει κανένας, γιατί όταν προσπαθούμε να επιρρύψουμε ευθύνες, τότε μας λένε μηδενιστές, μα τι χώρα, τι ήταν το 74 και τι είναι σήμερα, κοιτάξτε τι όμορφα που είναι τα πράγματα, από τι επίπεδο έχει φτάσει. Ναι, οι προοπτικές ποιες είναι? Τα παιδιά φεύγουν από εδώ γιατί δεν έχουν προοπτικές. Τώρα λοιπόν, μια μέρα πριν το τέλος του χρόνου, και επειδή μας επισκέφτηκαν και άνθρωποι από το εξωτερικό, να δώσουμε τα μηνύματά μας, την αγάπη μας, το ενδιαφέρον μας, το νιάξιμό μας για τους Έλληνες του εξωτερικού. Πιο πολύ θα αναφερθώ στους Έλληνες της Ρωσίας που είναι οι πιο αδικημένοι αυτή την περίοδο. Γιατί για να επισκεφτούν την μητέρα πατρίδα, την Ελλάδα, πρέπει να πάνε μέσω Αρμενίας ή μέσω Τουρκίας να πληρώσουν τα μαλλιοκέφαλά τους για να έρθουν εδώ. Επειδή η Ελλάδα έκλεισε τον εναέριο χώρο, εντάξει, τα έχουμε πει αυτά. Εδώ λοιπόν, επειδή αναφέρομαι σε αυτούς, και είναι και οι Έλληνες της Μαριούπολης και του Ντονέτσκ και της Κριμαίας, επειδή προσάρτησε την Κριμαία, η Ελλάδα δεν τους δέχεται στην ουσία. Αν μην δέχεσαι τα παιδιά σου, έτσι. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θα ήθελα να αναφέρω ένα πρόσωπο. Λοιπόν και αυτός, ο Μπόρις Μουζενίδης. Αυτούς που έρχονται στην Ελλάδα και επειδή προέρχονται από τη Ρωσία, κάποιοι προσπαθούν να μας πείσουν ότι είναι πράκτορες της Ρωσίας και πρέπει να τους διώξουμε πίσω.
Τον είχα γνωρίσει αυτόν τον άνθρωπο γιατί τα γραφεία του ήταν εδώ δίπλα, στο βιβλιοπωλείο. Αυτός ο άνθρωπος είχε κάνει μια πολύ μεγάλη τουριστική εταιρεία, έφερνε 200-300 χιλιάδες τουρίστες το χρόνο στην Ελλάδα, πάνω από 1 δις. Πρέπει να τον έχουμε αγάλματα, οι τουριστικοί προορισμοί πρέπει να έχουν αγάλματα τον Μπόρις Μουζενίδη. Τελικά πέθανε με τον κορονοϊό, κάτι έγινε εκεί στη Μόσχα και πέθανε ο άνθρωπος. Αυτός λοιπόν έκανε και μια αεροπορική εταιρεία, Ελινέρ, με ελληνικά χρώματα. Και ήταν αυτός που με πολύ λίγα λεφτά είχε ενώσει για πρώτη φορά στην ιστορία τους Έλληνες της περιοχής της Νότιας Ρωσίας με την Ελλάδα. Με αυτά τα αεροπλάνα και πήγαινε ο άλλος με $100, με 100 ευρώ έρχονταν στην Ελλάδα. Είτε στη Θεσσαλονίκη είτε στην Αθήνα. Αυτόν τον άνθρωπο λοιπόν, κάποια στιγμή το ρώτησα, ρε Μπόρις, του λέω, στην Τουρκία στέλνεις τουρίστες, αφού η Ρωσία στέλνει. Ήρθαν, λέει, όλοι οι λεγόμενοι tour operators, όλοι, να μεταφέρω είτε με τον μηχανισμό που έχω, είτε και με τα αεροσκάφη, να ενταχθώ στην τουριστική αγορά της Τουρκίας. Και τους είπα, εγώ στους Τούρκους λεφτά δεν δίνω. Μα λέει, θα οικονομήσεις ό,τι και να οικονομήσω, μην το ξαναπείτε, εγώ στους Τούρκους λεφτά δεν δίνω. Αυτούς τους ανθρώπους λοιπόν τους φερόμαστε με τον τρόπο που τους φερόμαστε. Όταν έρχονται εδώ επιχειρηματίες από εκεί, τους λέμε, υπάρχουν διάφοροι εδώ στην Αθήνα που κανονικά, εάν υπήρχε ανεξάρτητη δικαιοσύνη, έπρεπε να τους συλλάβει. Δεν έχει σημασία που είναι στην κυβέρνηση. Έπρεπε να τους συλλάβει, που απειλούν Έλληνες επιχειρηματίες που ήρθαν από τη Ρωσία, Έλληνες, πεντακάθαρους Έλληνες, τους απειλούν να φύγουν από εδώ, να πουλήσουν, να κάνουν. Αν υπήρχε πραγματική δικαιοσύνη ανεξάρτητη, έπρεπε αυτούς που απειλούν να τους χαρακτηρίσουν ως μέλη μιας συμμορίας, εγκληματικής συμμορίας, και να τους βάλουν φυλακή. Διότι έτσι θα λέγανε και στον Μπόρις Μουζενίδη. Και για αυτούς που κατηγορούν τους Έλληνες που έρχονται από εκεί, ότι αυτοί είναι Ρώσοι, δεν ξέρουν ελληνικά και δεν ξέρουν. Συγγνώμη, πώς να ξέρουν ελληνικά? Είναι εκεί πόσες γενιές. Πήγε το ελληνικό κράτος να τους μάθει ελληνικά? Κάποια στιγμή η Σοβιετική Ένωση τους υποχρέωσε, έκλεισε και τα σχολεία που διατηρούσαν μόνοι τους και τους υποχρέωσε να μιλάνε μόνο τα ρώσικα. Εάν φταίνε αυτή μια φορά, εμείς φταίμε εμείς 5 φορές το ελληνικό κράτος που δεν τους έμαθε ελληνικά. Ανέφερα λοιπόν τον Μπόρις Μουζενίδη στη μνήμη του, ήταν ένας πολύ μεγάλος Έλληνας. Τέτοια φλόγα σε λίγους ανθρώπους έχω δει, να περνούν τα δεκάδες εκατομμύρια μπροστά του, και επειδή ήταν από την Τουρκία είπε, εγώ με την Τουρκία δεν συναλλάσσομαι. Αυτά. Έχουμε τους ανθρώπους που δεν τους αναγνωρίζουμε ως Έλληνες και θέλουν να τους διώξουν, και αυτοί που θέλουν να τους διώξουν, βλέπετε τι κάνουν με τους Τούρκους, έτσι. Μην τα ξαναπούμε τώρα γιορτιάτικα. Στις 17 Δεκεμβρίου του 1913, 17 Δεκεμβρίου του 1913, και ενώ για πρώτη φορά στην ιστορία οι λαοί και οι χώρες της περιοχής της Νοτιοανατολικής Ευρώπης, και όχι Βαλκανίων, Νοτιοανατολικής Ευρώπης, συνεννοήθηκαν και συνασπίστηκαν, έκαναν, η μοναδική φορά λοιπόν που οι λαοί και τα κράτη της Νοτιοανατολικής Ευρώπης και όχι των Βαλκανίων έκαναν πράξη το όραμα του Ρήγα. Συνεννοήθηκαν εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Πρώτος Βαλκανικός, δεύτερος Βαλκανικός, πέταξαν τους Οθωμανούς από την Νοτιοανατολική Ευρώπη και έκαναν τη συνθήκη του Βουκουρεστίου. Τότε λοιπόν ήταν η μοναδική φορά που, με βάση αυτά που έχω διαβάσει και που γνωρίζω, δεν είχαν εμπλακεί οι μεγάλες δυνάμεις. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Όταν όμως είδαν να μοιράζουν Σερβία, Ελλάδα, Μαυροβούνιο και Ρουμανία και την Βαλκανική, και η Βουλγαρία σε πρώτη φάση, μετά σε δεύτερη εις βάρος της Βουλγαρίας, τότε παρενέβησαν οι μεγάλες δυνάμεις και δημιούργησαν την Αλβανία. Πότε? Με το σύμφωνο της Φλωρεντίας, όχι το πρωτόκολλο της Φλωρεντίας της Ανεκρατησίας, το σύμφωνο της Φλωρεντίας της 17 Δεκεμβρίου του 1913, αποφάσισαν να δοθεί στην Αλβανία η Βόρειος Ήπειρος. Και σαν χθες 29 Δεκεμβρίου
αποφάσισαν να αυτοοργανωθούν οι Έλληνες της Χιμάρας και άλλων περιοχών, να κάνουν επιτροπές για να αποτρέψουν την ενσωμάτωση της Βορείου Ηπείρου στο αλβανικό κράτος. Με την υπογραφή λοιπόν του Συμφώνου της Φλωρεντίας στις 17 Δεκάτου, οι Βορειοηπειρώτες οργανώνονταν με τη σύσταση επιτροπών εθνικής αμήνης και επιμελητιών. Κύριος στόχος των ανωτέρων επιτροπών ήταν η στρατολόγηση εθελοντών και ένταξή τους σε ιερούς λόγους, καθώς και η εξέβρεση οικονομικών πόρων για τη διεξαγωγή ενόπλου αγώνα. 2.000 ιερολογίτες της Κοριτσάς ορκίζονται με το σύνθημα «Ένωση ή θάνατος». Άλλη μια καταστροφή με ζητούμενο την ένωση, όπως στην Κύπρο δηλαδή. Βήμα προς βήμα το έδαφος, όπερ δια ποταμού αιμάτων επί έτος όλων μαχόμενοι ανεκτήσαμεν, και να μην επιτρέψουμε τη βεβήλωση αυτού και την αυθαίρετη αρπαγή του. Ιερολογίτες της Κοριτσάς. Για το σύμφωνο της Φλωρεντίας υπήρχαν όμως και διεθνείς αντιδράσεις. Στις 7 Ιανουαρίου του 1914 ο Βρετανός συνταγματάρχης Μάρεϊ δήλωσε σε διάλεξή του στο Λονδίνο: «Και να είχε ιτηθεί η Ελλάς, δεν θα της επιβαλόταν σκληρότερη όρη για την Ήπειρο». Ανάλογη ήταν η κατάσταση και στο Βελιγράδι, όπου η σερβική πολιτική ηγεσία δεν ήθελε ούτε τη σύσταση αυτόνομου αλβανικού κράτους. Σχετικές είναι οι δηλώσεις του Σέρβου Πρωθυπουργού Νίκολα Πάσιτς, που δημοσιεύθηκαν στην εφημερίδα Le Temps. Στο μεταξύ, στη Βόρειο Ήπειρο η κατάσταση είχε εκτραχυνθεί, καθώς ελληνικά τμήματα είχαν συμπλακεί με αλβανικές συμμορίες στις αρχές Ιανουαρίου 1914. Η Επιτροπή Εθνικής Αμήνης του Αργυροκάστρο, με πρόεδρο τον Μητροπολίτη Δρυεινοπόλεως Βασίλειο, αποφάσισε να συγκληθεί πανηπειρωτικό συνέδριο. Κοινοποίησε την απόφασή της με εγκύκλιο προς όλες τις Επιτροπές Εθνικής Αμήνης της Ηπείρου, τις οποίες καλούσε να στείλουν τριμελή αντιπροσωπεία στο Αργυρόκαστρο. Εκεί, στις 30 Ιανουαρίου του 1914, θα άρχισε τις εργασίες του το συνέδριο για την εξέταση της κατάστασης και τη λήψη αποφάσεων σχετικά με το βορειοηπειρωτικό ζήτημα. Συγκεκριμένα καλούνταν οι πρόεδροι των Επιτροπών Εθνικής Αμήνης, Ιωαννίνων, Φιλιππιάδος, Πρεβέζης, Παραμυθιάς, Φιλιατών, Κονίτσης, Μετσόβου, Λεσκοβικίου, Κολονίας, Κοριτσάς, Πρεμετής, Πογονίου, Χιμάρας και Δελβίνου και η εφημερίδα Ήπειρος των Ιωαννίνων. Στις 14 Ιανουαρίου 1914 ο Σπυρομήλιος έκανε έκκληση προς το Πανελλήνιο για την σωτηρία της Ηπείρου. Στο μεταξύ, ο Βενιζέλος αποφάσισε την αντικατάσταση του υπηρετικής καταγωγής διοικητή του 5ου Σώματος Στρατού, αντιστρατήγου Παναγιώτη Δαγκλή, με τον Αναστάσιο Παπούλα, μετά από απέτηση των μεγάλων δυνάμεων. Άρχισαν να βάζουν τα χέρια τους. Επίσης, εκδόθηκε μία εγκύκλειος της Γενικής Διοικήσεως Ηπείρου προς τους διοικητικούς επιτρόπους περιφέρειας, με την οποία κοινοποιούνταν οι παρακάτω οδηγίες για την ομαλή εκένωση της Βορείου Ηπείρου από τον ελληνικό στρατό. Να επιδιωχθεί, αν αυτό ήταν εφικτό, η συνδιαλλαγή των δύο στοιχείων, ελληνικού και αλβανικού. Να σταματήσει ο αφοπλισμός των Αλβανών και να τους επιστραφούν όσα ήδη έχουν αφαιρεθεί. Από τον ελληνικό στρατό είχε ξεκινήσει ο αφοπλισμός τους. Να απαγορευτεί η κυκλοφορία ατάκτων και να αφοπλιστούν όσοι ήδη υπήρχαν. Να καταδιωχθεί οποιαδήποτε παράνομη ενέργεια εναντίον των Αλβανών και να απαγορευτεί η είσοδος ανταρτών ή εθελοντικών σωμάτων στην Ήπειρο. Οι οδηγίες αυτές προκάλεσαν τεράστιες αντιδράσεις τόσο στην Ήπειρο όσο και στην Αθήνα. Πρέπει να είναι μία από τις ελάχιστες φορές που ένα κράτος καταδιώκει τους δικούς του πολίτες και προστατεύει τους υπηκόους ενός άλλου κράτους. Οι χιμαριώτες, πρωταγωνιστές πολλών επαναστατικών κινημάτων στη διάρκεια της τουρκοκρατίας, έστειλαν επιστολή στον βασιλιά Κωνσταντίνο στις 24 Ιανουαρίου 1914. Αναφέρω ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα. Αλλά όταν μεγαλειότατε ο μέλλον ηγεμόν της Αλβανίας, πριν ή πατήσει το έδαφος αυτής κινδυνεύει την ζωή του, διότι είναι χριστιανός Ευρωπαίος, πώς θα ζήσουμε Έλληνες εμείς υπό τους Αλβανούς ήτινες ανετράφησαν να μας θεωρούσουν ως σκύλους του Κορανίου, και γιατί θα υποδολωθούμε εις λαών όσες δεν πολέμησε δια την ελευθερία του? Αυτή είναι η αλήθεια. Κάθε κράτος, κάθε έθνος, λαός, υπάρχει μια σύγχρονη έννοια που λέγεται η έννοια της εθνογένεσης. Ότι στην ουσία αποκτά ενιαία εθνικά χαρακτηριστικά όταν κάνει έναν εθνικοαπελευθερωτικό αγώνα. Δεν έκανε τέτοιο η Αλβανία ποτέ. Την έφτιαξαν κράτος στην κυριολεξία οι μεγάλες δυνάμεις για να εξυπηρετήσουν δικές τους σκοπιμότητες
και να στραφούν εναντίον των Ελλήνων και των Σέρβων. Γι' αυτό έκαναν αυτό το κράτος εκεί και αναφέρομαι στους Άγγλους, τους Ιταλούς, τους Γάλλους, τους Γερμανούς. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι μας λέει ο Παντελής Σαββίδης. Επαναλαμβάνω, ο Παντελής Σαββίδης θεωρώ, είναι δημοσιογράφος, για χρόνια είχε την εκπομπή Ανιχνεύσεις, 18 χρόνια, 19, από τις μακροβιότερες εκπομπές στην ελληνική κρατική τηλεόραση, στην ΕΡΤ3, άνθρωπος με ελεύθερο πνεύμα, διαβασμένος, μαθηματικός και ταυτόχρονα πολιτικός φιλόσοφος κατά την άποψή μου. Δεν είναι μόνο δημοσιογράφος, είναι και πολιτικός φιλόσοφος. Ακούστε πώς προσεγγίζει το ζήτημα του νεοοθωμανισμού και του νεοφαναριωτισμού. Ο Οθωμανισμός ξέρετε τι είναι φαναριωτισμός. Φαναριωτισμός, είπαμε ότι όταν έπεσε το 1461 η Τραπεζούντα, 8 χρόνια μετά την άλωση της πόλης, ο Δαβίδ ο τέταρτος ο Μεγαλοκομνηνός, ο αυτοκράτορας της Τραπεζούντας, για να μην καταστραφεί η πόλη, έκανε συμφωνία και την παρέδωσε. Και μέσα στη συμφωνία προβλεπόταν να του δοθεί μία περιοχή στην περιοχή της Αδριανούπολης και η περιοχή των Σερών, νομίζω, να την έμεται, να παίρνει φορολογίες κτλ. Και να μην καταστραφεί η Τραπεζούντα. Όντως του δόθηκε, εγκαταστάθηκε στην Αδριανούπολη και επειδή ο Αμερούτζης τον πρόδωσε, είχε κάποιες επιστολές που προετοίμαζε μία επανάσταση να ανακτήσει την Τραπεζούντα, τον πρόδωσε στον Σουλτάνο και ο Σουλτάνος τον καθάρισε και τον Δαβίδ και όλους τους κομνηνούς. Νομίζω ελάχιστοι σώθηκαν, εν πάση περιπτώσει. Και στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία και στην Αυτοκρατορία της Τραπεζούντας υπήρχε η τάξη των δυνατών. Οι δυνατοί ήταν αυτοί οι οποίοι δεν ήταν κληρονομικό δικαίωμα δυνατοί, αποκτούσαν δύναμη, γινόντουσαν ισχυροί και ήταν αυτοί οι οποίοι έπαιζαν ρόλο στα διοικητικά πράγματα της κάθε αυτοκρατορίας. Οι δυνατοί της Κωνσταντινούπολης καταστράφηκαν γιατί η πόλη λαιλατήθηκε. Οι δυνατοί της Τραπεζούντας, όσοι θέλησαν, σε συμφωνία με τον Σουλτάνο τον Μωάμεθ, τον πορτιτή, εγκαταστάθηκαν στο Φανάρι, στη συνοικία Φανάρι της Κωνσταντινούπολης και από εκεί ήταν αυτοί που ανέλαβαν τα διοικητικά πόστα σε κρίσιμες θέσεις της αυτοκρατορίας για να μπορέσει η αυτοκρατορία να λειτουργήσει με βάση τα πρότυπα της αυτοκρατορίας Κωνσταντινούπολης και της Τραπεζούντας. Γιατί είπαμε ότι οι διοικητικές δομές του κράτους διατηρήθηκαν ως είχαν. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι ήταν που διοικούσαν στην ουσία την Οθωμανική Αυτοκρατορία και αναπτύχθηκε η ιδεολογία του φαναριατισμού που έλεγε η άλωση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας εκ των έσω. Χρήσιμος ο όρος, γιατί θα το δούμε τώρα που δουλεύει πάνω σε αυτό με όρους 21ου αιώνα ο Παντελής Σαββίδης σε ένα σύντομο σημείωμα που έχει κάνει. Το ότι από τις εποχές του Οζάλ και όχι του Ερντογάν έχουμε μία προσπάθεια αναβίωσης του νεοοθωμανικού οράματος είναι πασίδηλο και προφανές. Μήπως πλέον έχουμε και μία προσπάθεια αναβίωσης του νεοφαναριατισμού? Ας ορίσουμε τι θεωρούμε φαναριωτισμό. Την προσπάθεια ηγετικών μορφών της Ρωμιοσύνης να συμμετάσχει στη διοίκηση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Βαθύτερα, άλωση εκ των έσω. Το ιδεολογικό περιεχόμενο αυτής της συμμετοχής είναι πως η Ρωμιοσύνη, αργότερα η Ρωμιοσύνη ταυτίστηκε με τον Ελληνισμό, Ρωμνοί ήταν στην Αυτοκρατορία οι Ορθόδοξοι που ανήκαν στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, στο Ελληνορθόδοξο και όχι στο Αρμενικό ή στο Ασσυριακό. Άρα, ο Ρωμνοί ήταν ναι, θα μπορούσε λοιπόν το ιδεολογικό περιεχόμενο αυτής της συμμετοχής είναι ότι η Ρωμιοσύνη θα μπορούσε, καταλαμβάνοντας κέρυες θέσεις του κράτους, να ελέγξει την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Η αντίληψη αυτή ήταν υπαρκτή μέχρι την Επανάσταση του 1821, αλλά δεν επικράτησε. Επικράτησε η ιδεολογία της δημιουργίας ενός ελληνικού εθνικού κράτους. Αυτό που δημιουργήθηκε μεταξύ 1830-1832 και επεκτάθηκε σε διάφορες ιστορικές φάσεις μέχρι το 1948 με την ενσωμάτωση των Δωδεκανήσων. Υπάρχουν σήμερα ενδείξεις ενός νέου φαναριωτισμού, λέει ο Παντελής. Νομίζω ναι, και θέτω έναν προβληματισμό. Πρώτον, δεν πιστεύω πως στον ελληνισμό υπάρχουν οι πολιτικές, οικονομικές και πνευματικές δυνάμεις
που θα μπορούσαν να υποστηρίξουν έναν νεοφαναριωτισμό. Υπάρχουν όμως ορισμένες ενδείξεις προς αυτή την κατεύθυνση, οι οποίες χρήζουν προσοχής και ανάλυσης. Δεύτερον, το παρασκήνιο μέχρι την υπογραφή της διακήρυξης φιλίας Ελλάδας-Τουρκίας δεν το γνωρίζω, αλλά πρέπει να υπήρξε και να ήταν έντονο. Η διακήρυξη φιλίας είναι η κατάληξη της συνειδητοποίησης ότι αντί να αντιπαρατηθέμεθα, ας επιχειρήσουμε μία προσέγγιση, μήπως και βρούμε έναν κοινό τόπο συμβίωσης με τους νεοοθωμανούς. Τρίτον, οι προϋποθέσεις συμβίωσης υπαγορεύουν ελληνικές υποχωρήσεις. Δεν υπάρχει τίποτε στο οποίο υποχωρεί η Άγκυρα σε αντίθεση με την Αθήνα. Το θέμα έχει αναλυθεί. Η μόνη υποχώρηση της Άγκυρας είναι να μην προκαλεί. Της Αθήνας πολλές και επικίνδυνες υποχωρήσεις, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Τέταρτον, η σύγκληση προϋποθέτει η ιδεολογική ηγεμονία της ιδέας. Στην Τουρκία τα μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι απολύτως ελεγχόμενα από τον Ερντογάν. Το ίδιο και στην Ελλάδα, τουλάχιστον τα θεωρούμενα ως κύρια μέσα. Με άλλον τρόπο ελέγχονται εδώ, χρηματοδότηση και κυβερνητική υποστήριξη των επιχειρηματιών τους, αλλά είναι ελεγχόμενα. Έτοιμα να υποστηρίξουν το εγχείρημα του νεοφαναριωτισμού. Αρκεί ο έλεγχος των ΜΜΕ? Όχι. Χρειάζεται και μια κοινωνική δυναμική στην κατεύθυνση της προαναφερθήσας ιδεολογίας. Τα τουρκικά Σύριαν και ίσως και κάποια ελληνικά ανάλογα θα προσφερθούν σε αυτή την κατεύθυνση, να μας υποδουλώσουν, δηλαδή μας κάνουν φαναριώτες. Ούτε και αυτό αρκεί. Η έλευση του Φατίχ Τερίμ ως προπονητή του Παναθηναϊκού θα λειτουργήσει και αυτή θετικά προς αυτή την κατεύθυνση σε πολύ λαϊκό επίπεδο των φιλάθλων. Αλλά ούτε και αυτό αρκεί. Πρέπει να γίνει κάτι και σε πνευματικό επίπεδο. Ας περιμένουμε να δούμε ανταλλαγές σε επίπεδο πανεπιστημίων και πνευματικών ιδρυμάτων. Η επιχείρηση βρίσκεται σε εξέλιξη. Παρεμπιπτόντως, υπάρχουν πληροφορίες που λένε ότι οι Τούρκοι, τώρα που θα επιτραπούν τα μη κρατικά πανεπιστήμια, θέλουν να ιδρύσουν μη κρατικό πανεπιστήμιο στην Ελλάδα. Περιμένετε. Έκτον, αν υπάρχουν κάποιοι που σκέφτονται πιο σύνθετα στην ελληνική άρχουσα τάξη, προφανώς έθεσαν το ερώτημα. Μας εξυπηρετεί μια διαρκής αντιπαράθεση με την Τουρκία ή να τα βρούμε μαζί της σε κάποιο πλαίσιο σύγκλησης νεοοθωμανισμού και νεοφαναριωτισμού και να ωφεληθούμε από τη συμμετοχή αυτή. Έβδομον, επανέρχεται δηλαδή το προεπαναστατικό δίλημμα, αυτή τη φορά με δοκιμασμένο και εμπολής αποτυχημένο νεοελληνικό εθνικό κράτος. Όγδον, θα μου πείτε, πιστεύεις ότι ο Μητσοτάκης και το περιβάλλον του σκέφτηκαν όλα αυτά και τα υλοποιούν? Όχι. Στην ελληνική πολιτική και οικονομική τάξη υπαγορεύονται πολιτικές. Ουρανοκατέβατες. Γι' αυτό το εγχείρημα παρουσιάζει ενδιαφέρον. Υπάρχουν όμως κάποιοι θύλακες που έχουν την σχετική θεσμική μνήμη και μπορούν να την καθοδηγήσουν. Ένατον, τα αποτελέσματα του νεοελληνικού εθνικού κράτους τα αμφισβητώ κι εγώ. Ο Παντελής Σαββίδης το λέει. Αλλά στο δίλημμα Δύση ή Ανατολή. Το σχετικό δίλημμα ετέθη τον 15ο αιώνα ως θιάρα ή φακιόλιο κατά την άλωση. Αλλά σήμερα η έκφραση είναι πιο ήπια, χωρίς να αμφισβητεί την εθνική παρακαταθήκη, τον εθνικό πολιτισμό και παράδοση. Ναι, σε ένα ευρύτερο του εθνικού πλαίσιο, αλλά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όχι στην Νεοοθωμανική Αυτοκρατορία. Σε μια ομοσπονδιακή Ευρώπη ως ελληνική δημοκρατία με την γλώσσα, τις παραδόσεις και την ιστορία μας. Λοιπόν, αυτά είπε ο Παντελής. Είναι ένα θέμα τώρα που τελειώνει ο χρόνος προς προβληματισμό. Να δούμε τώρα τι μας λέει ο αγαπητός φίλος Λάζαρος Μαύρος, που κάνει έναν απολογισμό του έτους, κάθε χρόνο τον κάνει, που σχετίζεται μετά της Κύπρου. Ακούστε, η Κύπρος είναι η μεγάλη πληγή. Το Κυπριακό είναι η μεγάλη πληγή. Είναι πολύ μεγαλύτερο ζήτημα από αυτό που φαίνεται ή από αυτό που προσπαθούμε να κατανοήσουμε. Πολύ μεγαλύτερο. Έχει να κάνει με την ύπαρξη του ελληνισμού και δεν κινδυνολογούμε. Αν χαθεί η Κύπρος, θα χαθεί και το Αιγαίο και θα χαθεί και η Ελλάδα φυσικά. Και θεωρώ ότι από το 1974 και μετά, στο Κυπριακό τα κάναμε όλα λάθος, με εξαίρεση
την είσοδο, αυτήν την πολύ μεγάλη διπλωματική επιτυχία και πολιτική και γεωπολιτική επιτυχία, την είσοδο της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Κατά τα άλλα θεωρώ ότι τα κάναμε όλα λάθος. Να δούμε λοιπόν, γι' αυτό έχει σημασία να δούμε τι απολογισμό κάνει ο Λάζαρος Μαύρος, ένας άνθρωπος που σπούδασε νομική εδώ στην Αθήνα και επιστρέφοντας στην Κύπρο αφιερώθηκε, πολέμησε το 1974, πολέμησε στην εισβολή, σε εκείνον τον προδομένο πόλεμο, και έκτοτε αφιερώθηκε στην δημοσιογραφία. Είναι μια ελεύθερη φωνή, αγαπάει τη δημοσιογραφία, αγαπάει την Κύπρο, αγαπάει την Ελλάδα. Λοιπόν, για να δούμε τι μας λέει ο Λάζαρος. Χρήσιμη συνήθεια της στήλης, εδώ και 4 δεκαετίες που χαίρει της εμπιστοσύνης της εφημερίδας Σημερινής, είναι ίσως η πρωτοχρονιάτικη παράθεση του ετήσιου λογαριασμού κερδοζημιών, για εκείνα που κατά τη γνώμη μας συναποτελούν διαχρονικά τα σημαντικότερα του συλλογικού μας βίου και στα οποία κάθε χρόνο μετράμε είτε κέρδη που επιτεύχθηκαν είτε ζημιές που προσθέθηκαν. Στο μέτρημα και οι ζημιές που αποφεύχθηκαν, αλλά και τα διαφυγόντα κέρδη που θα μπορούσαν να συναριθμίσουν οι λογιστές στις στήλες καταχώρησης των μεγάλων ζητημάτων του τόπου, με πρωτεύον πάντα βεβαίως το μαράζι, τον καημό και την έγνοια της εθνικής υπόθεσης της πατρίδας. 50η πρωτοχρονιά στην οποία στην βιαίως διχοτομημένη από Τούρκους κατακτητές πατρίδα μας προσθέθηκε δυστυχώς άλλο ένα έτος συνεχιζόμενης τουρκικής κατοχής. Μισό ήδη αιώνα μονιμοποιείται, εμπεδώνεται, τσιμεντώνεται ανεμπόδιστη, ανενόχλητη και ατιμόρυτη η διχοτόμηση. Εμπεδώνεται, τσιμεντώνεται, ατιμόρυτη. Η τουρκική στρατιωτική κατοχή στα σκλαβωμένα από τα στρατεύματα του Ατήλα 1974 βόρεια ελληνικά εδάφη της Κύπρου, στην Κερίνια μας, στο Μόρφο μας, στην Αμόχωστό μας, στην Καρπασία μας, στις τουρκοκρατούμενες περιοχές των επαρχιών μας Λευκωσίας και Λάρνακας. Τουρκική κατοχή η οποία επιμόνως απαιτεί ανυποχώρητα όχι μόνο τους ήδη ισχύσαντες όρους καθημερινής αποδοχής της, ως status quo, αλλά πάνω απ' όλα αναμένει και την τελική ελληνική υπογραφή για την νομιμοποίησή της. Δηλαδή, ο αιτημένος ελληνισμός να υπογράψει την οριστική συνθηκολόγηση και την υποταγή του στον κατακτητή, αποδεχόμενος και νομιμοποιώντας τον κατακτητή και την υποτελεί στην άγκαιρα διοίκηση του παρανόμου ψευδοκράτους, ως εξίσου και ισοτήμος και ίσου καθεστώτος πολιτικής ισότητας και συγκυριαρχικός νόμιμο και συνεταιρικός συνιδιοκτήτη ολόκληρης της Κύπρου, στο έδαφος, στη θάλασσα, στον αέρα και στη διεθνή της υπόσταση. 50 ήδη χρόνια μιας και μοναδικής στην ουσία της διαπάλης, διαρκούς διακύβευσης, στην οποία βρίσκεται μονίμως ο ηττημένος από τον Ιούλιο-Αύγουστο του 1974 ελληνισμός, στερούμενος έκτοτε και εξυπαιτίας υποκειμενικής αδυναμίας και ανικανότητας, μίαν οποιαδήποτε στρατηγική απελευθέρωση των σκλαβωμένων εδαφών του. Υποταγή ή αντίσταση? Σε αυτές τις δύο λέξεις, τις δύο έννοιες, εντοπίζεται μια διαχρονική εγκυρότητα πληρέστατης και αναμφισβήτητης τεκμηρίωσης η υπαρξιακή υπόσταση του ελληνισμού στην Κύπρο. Και οι επιλογές των εν Λευκωσία και εν Αθήνες διαδοχικών ηγεσιών κατά την πεντηκονταετία 1974-2024, εάν θα συνεχίσουν να αντιστέκονται ή θα υποταχθούν εν τέλει στις απαιτήσεις του κατακτητή. Αυτές είναι οι επιλογές. Η εμφύλια προγονώθεν πανούκλα και η προδοσία στις κυπριακές θερμοπύλες από την ανθελληνική χούντα των Αθηνών προσέφεραν το 1974 δώρο στην Τουρκία την ευκαιρία να εισβάλλει ανεμπόδιστη με τον Ατήλα στην Κύπρο. Απτό, φρικτό και στιγνό προγεφύρωμα για την σταδιακή επίτευξη του σχεδιασθέντος με πρόσκληση της αποικιοκρατικής Αγγλίας από το 1957 στρατηγικού στόχου της Τουρκίας για επανάκτηση της Κύπρου. Ολόκληρης της Κύπρου, παρακαλώ. Αυτό είναι το σχέδιο. Και έχουμε μιλήσει εδώ για τον μακροπρόθεσμο σχεδιασμό της Τουρκίας και πόσο τον τηρούν όλες οι κυβερνήσεις υποχρεωτικά. Απαλλάχθηκε μεν ο ελληνισμός από την πρωτέτεια
και προδοτική χουντική δικτατορία της επταετίας 1967-1974 με την άλωση της Κύπρου. Απαλλάχθηκε. Από τα δεινά του αντλώντας, αποδυνάμωσε τα εγχώρια εργοστάσια παραγωγής εμφύλιου μίσους. Ηττημένος όμως από τον τουρκικό επεκτατισμό στην Κύπρο, δεν κατόρθωσε έκτοτε να ανατρέψει την ήττα. Ο ελληνισμός, την Κύπρο, ο ελληνισμός ολόκληρος, εξαναγκάστηκε να συρθεί σε ατέρμονες διαδικασίες συμβιβασμού με τους κατακτητές για αμοιβαίως αποδεκτή λύση. Τρέχα γύρευε. Με πρωτεπιστάτες πάντα, ηθήνοντες στα παρασκήνια και αναγνωρισμένος κιόλας από τον ΟΗΕ ως καθήλυνα αρμοδιότερος penholder, τους κατ' ουσίαν πρωτέτιους του Κυπριακού απεικιοκράτες Βρετανούς του Foreign Office. Πρωταγωνιστές σε όλα ανεξαιρέτως τα έκτοτε σχέδια λύσης ήταν οι Βρετανοί, τα οποία μετά από το επώνυμο Βρετανο-Αμερικανο-Καναδικό σχέδιο του 1978 φρόντισαν να φέρουν στη συνέχεια τα ονόματα των διαδοχικών γενικών γραμματέων των ΟΗΕ. Σχέδια: βολιδοσκοπήσεις Κουρτ Βαρχάιμ, δείκτες Κουεγιάρ, δέσμοι ιδεών Γκάλι, σχέδιο Ανάν, μέχρι και το πλαίσιο Γκουτέρες του 2017. Με κοινό παρονομαστεί την απέτηση για υποταγή του ελληνισμού στις απαιτήσεις των Τούρκων να καταστήσουν εκλειπούσα την Κυπριακή Δημοκρατία και να την αντικαταστήσουν με ένα καθεστώς το οποίο, προσέξτε, θα νομιμοποιεί με ελληνική υπογραφή τους Τούρκους αφέντες στο βορρά και θα τους καθιστά συνεταίρους στο νότο. Κυρίαρχους στο βορρά και συνεταίρους στο νότο. Παρόλη όμως την επικράτηση πολιτικών συμβιβαστικού ενδοτισμού στις διαδοχικές διακυβερνήσεις Κύπρου και Ελλάδος κατά τη διάρκεια αυτών των 50 χρόνων και παρά τον κατήφορο των απανατών υποχωρήσεων στις οποίες ήρθαν κατά τις εκάστοτε διαδικασίες των διαπραγματεύσεων οι κυβερνήσεις Λευκωσίας και Αθήνας, υπερίσχυε σε μέχρι τώρα η αντίσταση και όχι η υποταγή. Ο Αττήλας δεν πέτυχε ακόμα να λάβει την τελική ελληνική υπογραφή για την νομιμοποίησή του στην Κύπρο. Ο απορριπτισμός της πλειοψηφίας του ελληνισμού δεν επέτρεψε στον ενδοτισμό της μειοψηφίας να το διαπράξει. Ακριβώς εδώ βρισκόμαστε πρωτοχρονιά του νέου έτους 2024. Πάει ο παλιός ο χρόνος, προστιθέμενος στην αντίσταση και όχι στην υποταγή. Στη στήλη των κερδών του ετήσιου λογαριασμού. Η αντίσταση. Ακόμα ένα έτος κατά τη διάρκεια του οποίου ο ελληνισμός κατορθώνει τη διάσωση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Και ο Αττήλας αποτυγχάνει να την καταστήσει με ελληνική υπογραφή εκλειπούσα. Οι μεθοδεύσεις ωστόσο δεν έχουν ανατραπεί, ξανατρυπώνουν αναθερμενόμενες με την ίδια πάντα διονυζόμενη συνταγή. Ωστόσο, κάποια πράγματα ουσιώδους σημασίας φαίνεται ότι σύν το χρόνο αλλάζουν. Ο υπαριθμόν 1, ο πρώτος και καθοριστικός παράγοντας στο Κυπριακό, η Τουρκία, βρίσκεται ήδη σε πορεία μεταξέλιξής της. Σε όλο και πιο επικίνδυνα και αιματερός ήδη ρέουσα διεθνή συγκυρία των εκατέρωθεν αντιπαρατοσσομένων σχετισμών ισχύως, όπου μεθοδικά, επίμονα και διακηρυγμένα, η Άγκυρα επιδιώκει την εξασφάλιση εκείνων των ερισμάτων για να υλοποιήσει τους στρατηγικούς της στόχους, ώστε να αναδειχθεί νεοοθωμανική ηγεμονία στην περιοχή, όπως μας λέει ο Παντελής, και παγκοσμίως υπολογίσιμη ως μία εκ των μεγάλων δυνάμεων του κόσμου. Τούτο αποτελεί και την πηγή εκτράχυσης των σχέσεών της, όχι μόνο με τις άλλες χώρες της περιοχής, αλλά και με τους συμμάχους της στο ΝΑΤΟ, με πρώτες τη ΣΥΠΑ. Η συγκυρία αυτή επιβάλλει στους νουν έχοντας των κυβερνήσεων Ελλάδος και Κύπρου, πρώτη στο εθνικό καθήκον την περαιτέρω ενδυνάμωση όλων εξαιρέτως των συντελεστών εθνικής ισχύως του ελληνισμού, εσωτερικών και εξωτερικών. Είναι ευλογημένη μέσα στους αιώνες η εποχή μας, όπου ο ελληνισμός δεν πάσχει και δεν απειλείται και δεν αλληλοσφάζεται από εμφύλια πάθη, εμφύλιους διχασμούς και εμφύλιους πολέμους. Διαθέτει σταθερό πολίτευμα, αναμφισβήτητης λαϊκής αποδοχής εκλεγμένες κυβερνήσεις. Έχουσε στη λαϊκή εντολή και το πανεθνικό καθήκον ισχυροποίηση των δυνάμεων και των δυνατοτήτων πιστικής αποτροπής των τουρκικών απειλών. Και αυτό σημαίνει πρωτίστως και όλος ιδιαιτέρως την ενδυνάμωση της αμυντικής θωράκισης της Κύπρου, την επάυξηση της ισχύως της εθνικής φρουράς και της ΕΛΔΙΚ, την επαναπροτεραιοποίηση με αυξημένες μονάδες αεροπορίας και ναυτικού του δόγματος ενιαίου αμυντικού χώρου Ελλάδος-Κύπρου και καρφωμένη πρωτίστως στο μυαλό του εκάστοτε του Πρωθυπουργού του ελλαδικού μας κράτους την κερίνειά μας
και του εκάστοτε Προέδρου του Κυπριακού μας κράτους το Αιγαίο μας και τη Θράκη μας. Καλό νέον έτος, Ελληνίδες και Έλληνες. Τι μας λέει ο Λάζαρος? Ο κάθε Έλληνας πρωθυπουργός πρέπει να έχει καρφωμένο το μυαλό του μέρα νύχτα στην Κερίνια και στην υπόθεση, την ιερή υπόθεση της απελευθέρωσής της, και ο κάθε πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας καρφωμένο στο μυαλό του την προστασία του Αιγαίου και τη Θράκη. Αυτό θα πει η εθνική αλληλεγγύη, και αυτά είναι τα μηνύματα που μας έδωσε ο αδελφός μας από την Κύπρο. Πάμε τώρα στα άλλα θέματα. Αφού κάναμε μια βόλτα και είδαμε τον ελληνισμό στον Καναδά, στη Ρωσία, στον Κάφκασο, στην Ολλανδία, στην Ελβετία και όπου αλλού. Πάμε στο Ισραήλ και στη Γάζα. Η Νότια Αφρική προσέφηκε στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης κατά του Ισραήλ και το κατηγορεί ότι παραβιάζει τη σύμβαση για την πρόληψη και την καταστολή του εγκλήματος της γενοκτονίας με τις επιθέσεις του στη Γάζα κατά των Παλαιστινίων. Στην καταγγελία της, η Νότια Αφρική κατηγορεί το Ισραήλ ότι επιδίδεται σε πράξεις γενοκτονίας εναντίον του Παλαιστινιακού λαού στη Γάζα και δηλώνει ότι οι πράξεις και οι παραλήψεις του Ισραήλ προσλαμβάνουν γενοκτόνο χαρακτήρα, δεδομένου ότι συνοδεύονται από τη συγκεκριμένη πρόθεση καταστροφής των Παλαιστινίων της Γάζας ως μέρος της ευρύτερης εθνικής, φιλετικής και εθνοτικής ομάδας των Παλαιστινίων. Αναφέρει η ανακοίνωση του Διεθνούς Δικαστηρίου. Το Διεθνές Δικαστήριο ανακοίνωσε την προσφυγή. Με τη συμπεριφορά του, μέσω των οργάνων και των παραγόντων του και των άλλων προσώπων και οντοτήτων που δρούν βάσει των οδηγιών του ή υπό τη διεύθυνση, τον έλεγχο ή την επιρροή του απέναντι στους Παλαιστίνιους της Γάζας, το Ισραήλ αμελεί τις υποχρεώσεις που έχει απομειστεί με τη σύμβαση κατά της γενοκτονίας, λέει η κυβέρνηση της Νότιας Αφρικής. Η καταγγελία κατατέθηκε χθες Παρασκευή, κατά την 84η ημέρα του πολέμου. Η κυβέρνηση του Ισραήλ απέρριψε αμέσως την προσφυγή, χαρακτηρίζοντας την αβάσιμη συκοφαντία του αίματος, χωρίς καμία νομική αξία και διαβεβαιώντας ότι τηρεί το διεθνές δίκαιο στον πόλεμο με τη Χαμάς στη Γάζα. Η Νότια Αφρική συνεργάζεται με μια τρομοκρατική οργάνωση που ζητά την καταστροφή του Ισραήλ. Ο λαός της Γάζας δεν είναι εχθρός του Ισραήλ, το οποίο καταβάλει προσπάθεια να περιορίσει την πρόκληση βλάβης σε αμάχους, αναφέρει το Υπουργείο Εξωτερικών του Ισραήλ. Αφού είπαμε για το Υπουργείο Εξωτερικών, να πούμε ότι ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ ανέφερε ότι όσο είναι πρόεδρος της Τουρκίας δεν πρόκειται να γυρίσει, να επιστρέψει ο πρέσβης του Ισραήλ στην Άγκυρα. Εδώ αυτό σημαίνει εκτράγυνση της κατάστασης που επικρατεί στις σχέσεις των δύο χωρών. Είναι δήλωση, αν τηρηθεί, είναι πολύ σημαντική. Όσο είναι ο Ερντογάν πρόεδρος της Τουρκίας, δεν πρόκειται να έχουμε ομαλές αναβαθμισμένες διπλωματικές σχέσεις σε επίπεδο πρέσβεων. Ένα σημαντικό ζήτημα, έτσι. Τώρα, είχαμε πολύ σφοδρούς βομβαρδισμούς, 200 νεκροί μέσα σε ένα 24ωρο. Το Ισραήλ, στο επίκεντρο είναι η πόλη Χαν Ιουνίς, αν δείτε στο χάρτη βρίσκεται κοντά στη Μεσόγειο, στη Νότια Γάζα. Εκεί φαίνεται ότι έχει εντοπιστεί. Επίσης, ο Ισραηλινός στρατός ανέφερε χθες ότι κατέστρεψε ένα από τα κρυσφύγετα του Γιαγιά Σινουάρ. Είναι ο ηγέτης της Χαμάς που είναι στη Γάζα και κατευθύνει τον πόλεμο. Αυτό βρισκόταν, λέει, το οίκημα κοντά στην πόλη της Γάζας. Είπαμε ότι έχουμε 200 νεκρούς. Το State Department ενέκρινε, παρακάπτοντας το Κογκρέσο, πωλήσεις όπλων στο Ισραήλ αξίας δεκάδων εκατομμυρίων δολαρίων, 147,5 εκατομμύρια δολάρια, διάφοροι τύποι όπλων και πυρομαχικών, και μάλιστα η απόφαση αυτή είναι υπέρ των συμφερόντων εθνικής ασφάλειας των ΗΠΑ. Υπογράμμισε το State Department. Το έχει ξανακάνει το State Department, για λόγους εθνικής ασφάλειας δικαιούται να το κάνει. Πάμε να δούμε και ορισμένες μικρές ειδήσεις. Το τρομοκρατικό καθεστώς του Ερντογάν είναι χτισμένο πάνω σε έναν αιώνα καταπίεσης, γενοκτονίας, εθνοκάθαρσης, πογκρόμ, εκτελέσεων, φυλάκισης και ξεκάθαρης εξάλληψης της ταυτότητας και του πολιτισμού των Κούρδων. Οι ηγέτες των γενοκτονικών φασιστικών κρατών θα συμπεριφέρονται μόνο με γενοκτονικό φασιστικό τρόπο. Αυτή είναι μια καταγγελία εναντίον των Τούρκων, όχι από τους Ισραηλινούς, είναι από τις κουρδικές πλευρές. Το Ισραήλ υποστήριζε την Τουρκία ενάντια στους Κούρδους
για χρόνια και η Τουρκία σφαγίασε χιλιάδες Κούρδους με την υποστήριξη πληροφοριών που έλαβε από το Ισραήλ. Τώρα ο Νετανιάχου κατηγορεί την Τουρκία ότι διαπράττει γενοκτονία κατά των Κούρδων. Αυτό είναι αλήθεια. Αλλά ο εταίρος σε αυτό το έγκλημα είναι το Ισραήλ. Κατηγορούν οι Κούρδοι το Ισραήλ. Δέχονται τώρα την κατηγορία που εκτοξεύει ο Νετανιάχου εναντίον της Τουρκίας για γενοκτονία των Κούρδων, του θυμίζουν όμως το ρόλο που έπαιξε το Ισραήλ τόσα χρόνια. Το Γενικό Προξενείο της Γαλλίας στην Ιερουσαλήμ εξέδωσε την ακόλουθη ανακοίνωση. Η Γαλλία καταδικάζει έντονα τη βία κατά της αρμενικής κοινότητας στην παλιά πόλη της Ιερουσαλήμ και θεωρεί τις Ισραηλινές αρχές υπεύθυνες για την πρόληψη τέτοιων πράξεων βίας και την αποκατάσταση του status quo. Πατριαρχείο Αρμενίων της Ιερουσαλήμ. Ανακοίνωση. Η μεγάλη συντονισμένη επίθεση κατά της αρμενικής κοινότητας της Ιερουσαλήμ προκαλεί σοβαρή ανησυχία. Οι Αρμένοι έχουν ζήσει για χιλιετίες στους Αγίους Τόπους, συμβολίζοντας τον παλιότερο βραχίωνα της Διασποράς στον κόσμο. Απόπειρες τρομοκρατίας που γίνονται απειλούν τους Αρμένιους και απαιτείται η άμεση παρέμβαση των αρχών. Είναι από τον 4ο αιώνα το Πατριαρχείο των Ιερουσαλήμων, το αρμενικό, έχει περιουσία μεγάλη και γίνονται κάποιες προσπάθειες, από ότι ο Σταύρος το έψαξε, μου είπε ότι υπάρχουν κάποιοι τύποι από το Πατριαρχείο τύπου Πασινιάν που πουλάνε περιουσία σε τους λεγόμενους υπερορθόδοξους Εβραίους και είναι υποδιωγμόν, λέει, ή τέλος πάντων λαιλατείται περιουσία και γι' αυτό αυτές οι αντεγκλήσεις. Ο Αμερικανός πρόεδρος Biden είχε μία από τις πιο δύσκολες και απογοητευτικές τηλεφωνικές συνομιλίες με τον Νετανιάχου και οι δύο άντρες δεν κατάφεραν να συμφωνήσουν για τη χρηματοδότηση της Παλαιστινιακής Εθνικής Αρχής, γράφει το διαδικτυακό δημοσίευμα του Axios. Το μέρος της συνομιλίας που είχαν το Σάββατο, χθες δηλαδή, και σχετίζεται με αυτό, ήταν μία από τις πιο δύσκολες και απογοητευτικές συνομιλίες. Είναι σημάδι ότι οι εντάσεις μεταξύ Biden και Νετανιάχου αυξάνονται, γράφει ο Αμερικανο-Ισραηλινός δημοσιογράφος Μπαράκ Ραβίν, επικαλούμενος ανώνυμους εκπροσώπους της αξιωματούχους της Αμερικανικής κυβέρνησης. Ισραηλινός στρατιωτικός αναλυτής Άμος Χαρέλ. Η αλήθεια πρέπει να υποθεί. Μετά την επίθεση της 7ης Οκτωβρίου, το Ισραήλ βρέθηκε σε μια δύσκολη στρατηγική παγίδα. Δεν είναι ακόμα ξεκάθαρο πώς θα βγούμε από αυτή την παγίδα. Το είχα πει από τις πρώτες μέρες, ορισμένοι μου λένε διάφορα. Ψάξτε το να δείτε, που αναφέρομαι σε παγίδα. Σκηνές που δείχνουν τις ταξιαρχίες Al-Quds της Χαμάς. Από την καρδιά του μετώπου στη βόρεια λωρίδα της Γάζας να βομβαρδίζουν την Ασκελόν και τη λωρίδα της Γάζας με πυράβλους και να έρχονται νοβίδες όλμος σε Ισραηλινά στρατιωτικά οχήματα, κυκλοφόρησαν με βίντεο. Τώρα πώς είναι δυνατόν μετά από τόσες μέρες, 2 μήνες, Νοέμβριος, Δεκέμβριος, πάμε στο 3ο μήνα, έτσι, και ακόμα να εκτοξεύουν ρουκέτες, πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Η εφημερίδα Γεντιόθ Αχρονότ. Διαφωνίες μεταξύ Ισραήλ και ΗΠΑ για το πότε θα προχωρήσουν στην τρίτη φάση του πολέμου που θέλει ο Ουάσιγκτον τώρα, και το Τελ Αβίβ ζητάει άλλες 2 εβδομάδες για να είχαμε πει ότι μέχρι τέλος, είπαν οι Αμερικανοί, να πάμε στην τρίτη φάση του πολέμου. Οι Ισραηλοί ζητάνε άλλες 2 εβδομάδες. Η εφημερίδα Wall Street Journal, σύμφωνα με δορυφορικές εικόνες και Αμερικανούς ειδικούς, έγραψε ότι το 70% των σπιτιών της λωρίδας της Γάζας υπέστησαν ζημιές ή καταστράφηκαν ολοσχερώς. Ο Υπουργός Εξωτερικών Υποθέσεων και Πολιτικής Ασφάλειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Μπορέλ. Ο Ισραηλινός στρατός συνεχίζει να προκαλεί σοβαρές απώλειες αμάχων στη λωρίδα της Γάζας. Η Χαμάς δηλώνει ότι εκτιμούμε ότι η Νότια Αφρική έχει υποβάλει αίτημα στο Διεθνές Δικαστήριο Δικαιοσύνης για διερεύνηση της σιωνιστικής οντότητας σε σχέση με την εκτέλεση της γενοκτονίας στη Γάζα. Καλούμε όλες τις χώρες να υποβάλουν αιτήματα στα αρμόδια ποινικά δικαστήρια για να λογοδοτήσουν οι Ισραηλοί για τα εγκλήματα στη Γάζα. Εφημερίδα πάλι Γεντιόθ Αγρονόθ. Ο επικεφαλής της Μοσάντ ενημέρωσε το Υπουργικό Συμβούλιο ότι η Χαμάς απαιτεί πλέον κατάπαυση του πυρός για περίοδο 20-30 ημερών με αντάλλαγμα 50 αιχμαλώτους. Τον καινούριο όρο που βάζουν. Αυτά. Και με το Ισραήλ πάμε γρήγορα. Ιράν και το μέτωπο της αντίστασης, όπως το λένε. Να δούμε εκεί τι γίνεται. Ο σύμβολος ασφάλειας του Προέδρου των ΗΠΑ, ο 27ος και ο 25ος μόνιμος αντιπρόσωπος των ΗΠΑ στον ΟΗΕ, Τζον Μπόλτον,
μετά τον γερουσιαστή Λίντσεϊ Γκράχαμ, είναι ο δεύτερος που προτείνει ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες πρέπει να επιτεθούν στο Ιράν με μια επιχείρηση ευρείας κλίμακος. Ο Γιαγιά Σαρέχ, εκπρόσωπος του στρατού των Χούτι, προειδοποιούμε τα κράτη που είναι μέρος του Αμερικανικού συνασπισμού και συνεργάζονται μαζί τους ότι δεν θα διστάσουμε να απαντήσουμε σε όσους προσπαθούν να παρέμβουν στην Ιεμένη. Μέσα σε αυτούς και η Ελλάδα, θα δούμε μετά ποιοι είναι μέχρι στιγμής με πλοία στην περιοχή. Περισσότεροι από 7 πύραυλοι έπλεξαν μια στρατιωτική βάση των ΗΠΑ στην ύπαιθρο Χασάκα. 4 νεκροί και αρκετοί τραυματίες ως αποτέλεσμα της αμερικανικής επίθεσης στην πόλη Αμπουκαμάλ, εκεί που κατεβαίνει ο Εφράτης για να μπει στο Ιράκ. Εκεί ακριβώς είναι η πόλη Αλμπουκαμάλ, εκεί είναι άντρο των Ιρανών, εκεί χτύπησε και τις λεγόμενες αντίστασης, 4 νεκροί και κανένα δεκαριά τραυματίες. Χτύπησαν οι Αμερικανοί σήμερα εκεί. Ο διοικητής των φρουρών της Επανάστασης, Ισμαήλ Καάνι, προειδοποίησε τις ΗΠΑ: εάν η Αμερική συνεχίσει την παράλογη συμπεριφορά της στο Ιράκ, που επιτίθεται σε τμήματα της Χάζδι Σάμπι, η Ιρανική αντίσταση θα αφήσει στην άκρη τη σκέψη της και θα απαντήσει στις αμερικανικές δυνάμεις με διαφορετικό τρόπο. Ευθεία απειλή. Το Ιράν τι συνέβησε να τι κάνει, αφού λέτε ότι δεν εμπλέκεστε? Ο Ισραηλινός στρατός ανακοίνωσε επίθεση στο βόρειο έδαφος της χώρας με πυράβλους που εκτοξεύτηκαν από τη Συρία. Αυξάνεται η εμπλοκή των Ιρανών στη Συρία σε επιθέσεις εναντίον του Ισραήλ. Σε απάντηση, ο Ισραηλινός στρατός εξαπέλυσε πλήγματα από εκεί που προήρθαν οι πύραυλοι και στο Λίβανο. Έστειλε πυρά. Ισραηλινό κανάλι 13. Η ένταση του πολέμου στα βόρεια σύνορα με το Λίβανο έχει φτάσει σε τέτοιο επίπεδο που σε ορισμένες πόλεις, λόγω της απειλής για την ασφάλεια, δεν είναι καν δυνατό να εκτιμηθεί το ύψος των ζημιών. 2 αμφίβια πλοία του πολεμικού ναυτικού των ΗΠΑ εγκαταλείπουν την Ερυθρά θάλασσα παρά τις συνεχιζόμενες επιθέσεις των Χούτι. 22 επιθέσεις έκαναν μέχρι χθες. Τα αμφίβια πλοία υπήρχε πιθανότητα να χρησιμοποιηθούν για επιχείρηση εναντίον της Ιεμένης. Το ότι αποχωρούν σημαίνει ότι δεν. Ο Αιγύπτιος αξιωματούχος δήλωσε σήμερα ότι υπάρχει πιθανότητα ανταλλαγής πρεσβευτών μεταξύ Ιράν και Αιγύπτου στο εγγύς μέλλον. Δεν διαθέτουν διπλωματικές σχέσεις οι δύο χώρες, θα τις ανταλλάξουν τώρα. Να πούμε επίσης ότι άλλα δημοσιεύματα λένε το 89%, αλλά λένε το 50% των πλοίων που περνούσαν προτιμούν να κάνουν το γύρο της Αφρικής από το ακροτήριο Καλής Ελπίδος. Αυτή τη στιγμή στην επιχείρηση αυτή, το Prosperity Guardian, φύλακα της ευημερίας, συμμετέχουν 6 πλοία αμερικάνικα, 2 αγγλικά, 1 γαλλικό και 1 ελληνικό θα συμμετέχει, δεν ξέρω αν πήγε. Πάντως μόνο αυτές οι χώρες έχουν πλωτές μονάδες. Οι άλλες θα στείλουν, αν στείλουν. Λοιπόν, πάμε τώρα στις ΗΠΑ. Σας προτρέπω να διαβάσετε ένα άρθρο της κυρίας Αλεξάνδρας Φιλίνδρα, η οποία είναι καθηγήτρια σε ένα πανεπιστήμιο στο Ιλινόι. Και λέει ότι ο Τραμπ δίνει έναν αγώνα ζωής και θανάτου. Εννοεί πολιτικού και όχι μόνο, και οικονομικού. Συγγνώμη. Είναι τόσα τα προβλήματα που αντιμετωπίζει με τη δικαιοσύνη, αλλά και για τις επιχειρήσεις του, έχει και εκεί περιπέτειες, που εάν δεν εκλεγεί, προβλέπεται θα έχει και οικονομική καταστροφή. Βάλτε το και αυτό στην εξίσωση, διαβάστε το άρθρο, δημοσιεύεται στο Liberal και στο Infognomon πολιτικά. Και πάμε. Ο Τζέφρεϊ Σάχς από το Πανεπιστήμιο Κολούμπια, πώς το είπε ο άλλος, Κολάμπια, ναι, τι να κάνουμε, δεν έχουμε προφορά. Ο Αμερικανός οικονομολόγος Τζέφρεϊ Σάχς, αναφερόμενος στον πόλεμο στην Ουκρανία, είπε: η σύγκρουση στην Ουκρανία έχει γίνει ντροπή για τον πρόεδρο τον ΗΠΑ Biden, καθώς ήταν αυτός που σταμάτησε τις διαπραγματεύσεις που θα έδιναν τέλος στις μάχες στην άνοιξη του 2022. Αυτά δήλωσε ο Τζέφρι Σάξ σε συνέντευξή του στο Using Freedom. Αυτή η σύγκρουση προκαλεί καταστροφή στην Ουκρανία και τεράστιο κόστος για τη ΣΥΠΑ και δεν εξυπηρετεί κανέναν χρήσιμο σκοπό, πρόσθεσε.
Σύμφωνα με τον οικονομολόγο, ο Biden περίμενε να αποδυναμώσει τη Ρωσία, αλλά πέτυχε ακριβώς το αντίθετο. Ενίσχυσε τη Ρωσία, συνέβαλε στον εξυγχρονισμό μεγάλης κλίμακας της ρωσικής στρατιωτικής τεχνολογίας και στην αύξηση του μεγέθους του ρωσικού στρατού. Και όλα αυτά ήταν προβλέψιμα, αλλά έχουμε μία εντελώς ανίκανη διοίκηση. Λοιπόν, πάμε τώρα στο έκτο θέμα, που είναι Ρωσία-Ουκρανία. Economist. Ρωσικοί πύραυλοι κατέστρεψαν εργοστάσια παραγωγής οβίδων και drones για τις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις. Όπως γράφει το δημοσίευμα, επικαλούμενη πηγή της Ουκρανικής αμυντικής βιομηχανίας, οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις στόχευσαν αμυντικές εγκαταστάσεις και προφανώς με επιτυχία. Ρωσικοί πύραυλοι κατέστρεψαν την υποδομή των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας σε αρκετές περιοχές της Ουκρανίας. Οι επιθέσεις ήταν στρατηγικής σημασίας για τον εχθρό, προκειμένου να μειωθεί η ικανότητά μας να χτυπήσουμε. Αυτή είναι μια μάχη για το ποιος μπορεί να καταστρέψει περισσότερα από τα όπλα μεγάλου βενικού του εχθρού, σημείωσε ο συνομιλητής των δημοσιογράφων του Economist. Η Αμερική χάνει σταδιακά το κύριο περιουσιακό της στοιχείο, το πετροδολάριο. Φέτος το 20% των μετοχών του πετρελαίου διαπραγματεύονται σε νομίσματα άλλα από το δολάριο ΗΠΑ. Οι BRICS ελέγχουν το 45% των παγκοσμίων αποθεμάτων πετρελαίου και η Ρωσία, που θα αναλάβει την προεδρία των BRICS το επόμενο έτος, θα συμβάλλει στην επιτάχυνση της αποδολαριοποίησης. Το μυστικό των μη επανδρομένων αεροσκαφών Anka 3 της Τουρκίας, που είναι και stealth, είναι αόρατα. Αυτό είναι το αεροσκάφος που έκανε, το μη επανδρομένο αεροσκάφος που έκανε την πρώτη του πτήση, χρησιμοποιώντας έναν κινητήρα που αναπτύχθηκε από την Ουκρανία. Η Ουκρανία συνεργάζεται με την Τουρκία για να το αποτέλεσμα αυτής της συνεργασίας είναι να αυξάνεται η απειλή για μας. Και αυτό είναι επιβράβευση για τα οπλικά συστήματα που στείλαμε εμείς στην Ουκρανία, για τα οποία αν λειτουργούσε η δικαιοσύνη, κάποιοι έπρεπε να είναι από τώρα στη φυλακή. Θα τα δούμε αυτά, μην ανησυχείτε. Τώρα, ο εκπρόσωπος της Ρωσίας, είπαμε ότι συζητήθηκε στον ΟΗΕ και καταδικάστηκε η Ρωσία για την επίθεση με τους 110 πυράβλους. Ο εκπρόσωπος της Ρωσίας είπε το εξής: το Κίεβο και η Δύση θα πρέπει να περιμένουν τα χειρότερα νέα στην Ουκρανία στο εγγύς μέλλον. Τα στρατιωτικά σχέδια του καθεστώτος του Κιέβου έχουν καταλήξει σε πλήρες φιάσκο. Επομένως, περιμένετε τα χειρότερα νέα για εσάς και τους Ουκρανούς πληροξούσιους σας στο εγγύς μέλλον, στους Αμερικανούς και στους Άγγλους, θα έλεγε. Τα νέα πακέτα στρατιωτικής οικονομικής βοήθειας για τον Ζελένσκι θα αναβάλουν μόνο την αγωνία του καθεστώτος, αλλά δεν θα αποτρέψουν την καταστροφή. Δήλωσε ο μόνιμος εκπρόσωπος της Ρωσίας στον ΟΗΕ, Βασίλη Νεμπένζια. Η στρατιωτική νίκη επί της Ρωσίας είναι απολύτως ανέφικτος στόχος. Ταυτόχρονα, η απειλή που θέτουν οι χώρες του ΝΑΤΟ από το έδαφος της Ουκρανίας σίγουρα θα εξαλειφθεί, είπε, στο πλαίσιο της ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης, είτε με πολιτικά και διπλωματικά όργανα. Τώρα, από αυτή την τεράστια, τη μεγαλύτερη αεροπορική πυραυλική επίθεση που έκανε η Ρωσία από τότε που εισέβαλε στην Ουκρανία, προχτές με 110 πυράβλους και drones, σκοτώθηκαν τουλάχιστον 31 άνθρωποι, είναι ο τελικός απολογισμός μάλλον, και τραυματίστηκαν 160. Ήταν το σφοδρότερο κύμα επιθέσεων, είπαμε. Το 2023 τελειώνει όπως ξεκίνησε, με καταστροφική βία εναντίον του λαού της Ουκρανίας, τόνισε ο βοηθός του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ, Χάλεντ Χιαρί, κατά την ενημέρωση του Συμβουλίου Ασφαλείας για τις πρόσφατες επιθέσεις. Για μία ακόμα φορά οι Ουκρανοί υποχρεώνται να περάσουν τις γιορτές αναζητώντας καταφύγιο, απομακρύνοντας ερείπια και ενταφιάζοντας νεκρούς εν μέσω παγετού. Ο επιστρατμένος των ΗΠΑ υπογράμμισε ότι ο πρόεδρος της Ρωσίας, Πούτιν, επέλεξε αντί για την ειρήνη να εξαπολύσει μπαράζ επιθέσεων με πυράβλους και μη επανδρομένα αεροσκάφη εναντίον ενός άλλου κράτους μέλους του ΟΗΕ, μεσούσης της εορταστικής περίοδου και λίγο πριν την έλευση του νέου έτους. Η Κίνα απέφυγε να καταδικάσει, ο εκπρόσωπος της Κίνας, τις ρωσικές επιθέσεις, ζητώντας πολιτική λύση για τον τερματισμό του πολέμου. Ο Νεμπένζια, είπαμε τι είπε. Η πρέσβυρα της Βρετανίας τόνισε ότι για την τραγωδία που υφίσταται, που είναι σε εξέλιξη στην Ουκρανία, ευθύνεται εξ ολοκλήρου η Ρωσία. Τα υπόλοιπα είναι χήμαρος ψεύδος και παραπληροφόρησης. Ο Γκουτέρες καταδίκασε τις επιθέσεις της Ρωσίας,
Οι επιθέσεις κατά αμάχων και μη στρατιωτικών υποδομών παραβιάζουν το διεθνές ανθρωπιστικό δίκαιο, είναι απαραίτητες και πρέπει να σταματήσουν αμέσως, υπογράμμισε. Τώρα, πάμε να δούμε τι είπε, γιατί έχουμε στο τέλος και κάτι ωραίο, σας έχω δώρο. Ο πρωθυπουργός στο Βέλγιο είναι ο Ντεκρό. Αναλαμβάνει την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης το Βέλγιο, μια χώρα σημαντική, τώρα δεν ξέρω τι άποψη έχετε, αλλά είναι μια χώρα σημαντική με παρελθόν απεικιοκρατικό, αυτά τώρα δεν λέω ότι είναι θετικά, αλλά αυτή είναι η ιστορική πραγματικότητα που έχει έναν κρατικό μηχανισμό. Θυμάμαι ότι ήταν 2-2,5 χρόνια χωρίς κυβέρνηση και το κράτος λειτουργούσε. Το κράτος λειτουργούσε. Τι σημαίνει αυτό? Ότι οι πολιτικοί δεν αρπάζουν το κράτος από το λαιμό για να το πάνε εδώ και εκεί. Το κράτος λειτουργεί με βάση το νομικό πλαίσιο που έχουν ψηφίσει νόμιμες κυβερνήσεις. Λειτουργεί. Δεν χρειάζεται κομματικά ανδρίκελα για να παίζουν ρόλο και στη διαφθορά και στην καταστροφή της Ελλάδας. Εντάξει, θα το πάρουμε και αυτό υπόψη μας. Ένα από τα πράγματα αναλαμβάνοντας την Προεδρία, ξέρετε τι είπε? Μεταναστευτικό. Για να δούμε τι είπε ο κύριος Αλεξάνδερ Ντεκρό. Η εφαρμογή του Συμφώνου για τη Μετανάστευση και το Άσυλο αποτελεί απόλυτη προτεραιότητα για τη Βελγική Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης που ξεκινά μεθαύριο, 1η Ιανουαρίου. Αυτό το ζήτημα μπορεί να αντιμετωπιστεί σωστά μόνο εάν οι ευρωπαϊκές χώρες συνεργαστούν, ανέφερε. Επίσης, στις προτεραιότητες της Βελγικής Προεδρίας είπε ότι είναι η συμφιλίωση κλίματος και οικονομίας, γιατί πολύ συχνά δημιουργούμε μία αντίθεση μεταξύ οικολογίας και βιομηχανίας και αυτό είναι λάθος. Λέει για την Ευρώπη, για τον Ορμπάν, για την Ουγγρική Προεδρία. Εν πάση περιπτώσει, μένουμε σε αυτό για να μας μείνει χρόνος να πούμε και το δώρο που σας έχω, γιατί ακούτε πολλές φορές σήμερα τι έγινε με το κύπελο αυτό στη Σαουδική Αραβία. Λοιπόν, ήταν το Super Cup της Τουρκίας. Πρώτα, τώρα γίνεται ένας τεράστιος πολιτικός πόλεμος στην Τουρκία. Θα τον πούμε παρακάτω. Ο Ερντογάν πρώτα ζήτησε να το κάνει στην Γερμανία. Γιατί? Για να συσπυρώσει εκεί τους Τούρκους που κατοικούν στη Γερμανία εν ώψη των εκλογών του Μαρτίου. Έχει τοπικές εκλογές και επειδή είναι άνθρωπος αιμονικός και εκδικητικός, ως Πόντιος, εγωπαθής, θέλει να νικήσει τον Ημάμογλου και να πάρει πίσω την Κωνσταντινούπολη. Γιατί? Από την Κωνσταντινούπολη ξεκίνησε και εκεί δέχτηκε την πρώτη του στρατηγική ήττα. Και ήθελε να το κάνει τον πόλεμο στη Γερμανία. Η Γερμανία είπε όχι, να λείπει. Και τι έκανε? Πούλησε τον αγώνα στους Σαουδάραβες. Οι οποίοι Σαουδάραβες θέλουν να κάνουν το παγκόσμιο κύπελο, ξέρετε. Κάνουν πολιτικές με το ποδόσφαιρο, γι' αυτό είχαν πάρει το Μέση, τον Ρονάλντο, ποιους άλλους έχουν εκεί. Όντως, πήραν κάποιοι πολλά εκατομμύρια και πάνω και κάτω από το τραπέζι να γίνει εκεί ο αγώνας. Γαλατάσαράι Φενέρμπαξε. Εκεί λοιπόν, όταν πήγαν, υπογράφηκε ένα πρωτόκολλο. Αυτά που σας λέω είναι δηλώσεις της Τουρκίας, τωρινά, σημερινά. Το οποίο έλεγε ότι δεν θα πολιτικοποιηθεί, στην ουσία τήρησαν αυτά που λέει η UEFA και η FIFA, ποιες είναι οι διεθνείς. Δηλαδή ότι δεν βάζουμε σύνθηματα και τα λοιπά στις φανέλες, θα είμαστε καθαροί. Ενώ λοιπόν συμφωνήθηκαν αυτά και υπογράφηκε το πρωτόκολλο, όταν πήγαν κάτω οι ομάδες, ιδιαίτερα η Φενέρμπαξε, είπαν θα έχει στη φανέλα ένα σύνθημα του Μουσταφά Κεμάλ η Φενέρμπαξε και ένα άλλο σύνθημα θα έχει η Γαλατάσαράι. Αυτό λοιπόν δεν το δέχτηκαν οι Σαουδάραβες. Οι Τούρκοι λένε ότι στην αρχή δεν είχαν δεχθεί ούτε τον εθνικό ύμνο. Γιατί να το δεχτούν? Δεν είναι εθνικό, δεν είναι αγώνες εθνικών ομάδων. Γιατί σου λέει να κάνεις τον εθνικό ύμνο στη χώρα μου? Ήρθες να παίξεις, βάλτε και παίξτε χωρίς συνθήματα. Τέλος πάντων, αυτό λέει ότι το δέχτηκαν κάποια στιγμή. Εν πάση περιπτώσει, ιδιαίτερα ο Κότς, που είναι ο ιδιοκτήτης της Φενέρμπαξε, ήταν ανένδοτος, όχι θα πούμε με τον Μουσταφά Κεμάλ και με φωτογραφία του Μουσταφά Κεμάλ. Οι Σαουδάραβες ήταν αντίθετοι, πήραν το αεροπλάνο, γύρισαν πίσω. Εδώ λοιπόν και από τότε ξεκίνησε στην Τουρκία μία καμπάνια υπέρ του Μουσταφά Κεμάλ, που τώρα
έχει γυρίσει μπούμεραγκ στον Ερντογάν, γιατί βγήκε ο Ιμάμογλου και είπε, αφού πραγματικά όντως έγινε μεγάλος χαμός στην Τουρκία, βγήκε ο Ερντογάν και ο Ιμάμογλου και είπε, σας καλώ στον Μπεσίκτας, μια περιοχή της, ελάτε εδώ να υπερασπιστούμε τον Γκεμάλ. Και τι έγινε μπούμεραγκ? Συσπυρώνει τους Κεμαλικούς και κλείνει κάθε πόρτα στον Ερντογάν, με όποιον και να βγάλει, είτε τον γαμπρό του είτε τον Γερλίκα για τον Υπουργό Εσωτερικών, όποιον και να βάλει απέναντί του, κλείνει τις πόρτες να πάρει Κεμαλικούς. Και στην Κωνσταντινούπολη έχουμε μια ισορροπία. Τώρα φαίνεται λοιπόν ο Ιμάμογλου θα το εκμεταλλευτεί αυτό, το εκμεταλλεύεται, έχει και μια προπορία. Ποιο είναι το ζήτημα όμως? Όταν είχε επισκεφτεί πριν αρκετά χρόνια ο πατέρας του Μπιν Σαλμάν, ο ηγέτης της Σαουδικής Αραβίας, ο βασιλιάς, είχε επισκεφτεί την Άγκυρα. Καταρχάς οι Σαουδάραβες πιστεύουν ότι ο Μουσταφά Κεμάλ ήταν ένας πολέμιος του Ισλάμ, του προσάπτουν και άλλα, δεν θέλω να τα αναφέρω, ένας πολέμιος του Ισλάμ, ένας πράκτορας της Δύσης, ο οποίος υπήρχε, λέει, μυστική ατζέντα στη συνθήκη της Λοζάνης, όπου δέχθηκε την αποϊσλαμοποίηση της Τουρκίας, την κατάρχηση του Χαλιβάτο, την κατάργηση της Οθωμανικής Γραφής που ήταν αραβική, την κατάρχηση των Ισλαμικών ταγμάτων και των φορεσιών, υποχρεωτικά φορέσαν όλοι καπέλο και σμόκινγκ και κάτι τέτοια κόλπα, η λεγόμενη όλα αυτά υπό τον μανδύα της εκκοσμίκευσης του τουρκικού κράτους. Όλα αυτά, λέει, ήταν εναντίον του Ισλάμ. Και γι' αυτό όταν πήγε ο Σαούντ στην Άγκυρα, αυτό δεν έχει ξαναγίνει, τον έκαναν δεκτό ως αρχηγό κράτους, δεν επισκέφτηκε, αφήστε το προεδρικό μέγαρο, δεν επισκέφτηκε ούτε το μαυσολείο του Κεμάλ, τον οποίο τον μισούν και τον απορρίπτουν, και τον επισκέφτηκαν στο ξενοδοχείο αυτοί οι οποίοι τον υποδέχτηκαν. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό, αλλά ισχυρή η Σαουδική Αραβία, τους παίζει με τα λεφτά. Ποιο είναι λοιπόν το ζήτημα? Ότι αυτά που πιστεύουν οι Σαουδάραβες τα πιστεύει και ο Ερντογάν για τον Κεμάλ και το πολιτικό Ισλάμ στην Τουρκία, ασχέτως αν ο ίδιος δεν μπορεί να τα πει. Αλλά τα εξαπτέρυγά του τα λένε και τα γράφουν. Και τώρα λοιπόν, εκεί που πήγαινε αυτό, καλά λένε στην πιάτσα, πήγαινε για πολλαπλασιασμό και του βγήκε διαίρεση. Εκεί που πήγαινε να βγει, λέει, πήγε για μαλλί και βγαίνει κουρεμένος. Αυτή είναι λοιπόν η πραγματικότητα με τον αγώνα της Σαουδικής Αραβίας. Τώρα βγαίνει ο δήμαρχος της Αμισού, της μαρτυρικής Σαμσούντας, και λέει, ελάτε στο δικό μου στάδιο, γιατί εκεί βγήκε ο Μουσταφά Κεμάλ και ξεκίνησε η γενοκτονία 19 Μαΐου του 1919. Τώρα αρχίζουν και ρίχνουν τις ευθύνες στον Ερντογάν. Γιατί? Καλά, λέει, 100 χρόνια από την ίδρυση της τουρκικής δημοκρατίας εσύ πήγες να κάνεις τον αγώνα, το Super Cup, σε μια ξένη χώρα, χάθηκε η χώρα σου και εξευτελίστηκε η χώρα μας εκεί γιατί δεν μας άφησαν να παίξουμε τον εθνικό ύμνο, τον Κεμάλ. Πολύ μεγάλο θέμα. Και άλλη μια φορά λέμε ότι ο αστάθμητος παράγοντας πολλές φορές ή η παράφωνο μεταβλητή είναι αυτή που χαλάει τα σχέδια που κάνουν κάποιοι, κάνουμε εμείς. Το λένε και αλλιώς, λέει, όταν εμείς σχεδιάζουμε ο άλλος, ο Θεός γελάει, κάτι τέτοιο. Τώρα, ακούστε τι άλλη μαγιά πάει να κάνει ο Ερντογάν. Και φοβάμαι ότι θα την πληρώσουν οι Κούρδοι. Και εμείς δηλαδή θα την πληρώσουμε. Αν την πληρώσουν οι Κούρδοι θα την πληρώσουμε εμείς. Σήμερα έπιασε κάμια 160 μέλη του ISIS, λέει η τουρκική αστυνομία. Τώρα γελάνε και οι πέτρες, έτσι. Και τόσο καιρό γιατί δεν τους έπιανε. Προφανώς η Τουρκία θέλει να αποδείξει στους Αμερικανούς ότι, γιατί συνεργάζεστε με τους Κούρδους να ξεριζώσετε τον ISIS. Εγώ κάνω το πρώτο βήμα εδώ, τους ξεριζώνω, μετά ελάτε μαζί να τους νικήσουμε μαζί. Αυτό γίνεται για να ξεγελάσουν τους Αμερικανούς. Τώρα δεν ξέρω αν οι Αμερικανοί είναι αφελείς, το λέμε, σε περίπτωση που ξέρω δεν το κατάλαβαν, το λέμε εμείς, θα το καταλάβουμε γιατί μας παρακολουθούν εκεί πέρα από ό,τι ξέρω. Καλά, ειλικρινά δεν το πίστευα αυτό που διάβαζα. Είχα κάνει ένα ταξίδι πρόσφατα σε μια ευρωπαϊκή πρωτεύουσα και εκεί είδα έναν Κούρδο που είχε ένα κατάστημα. Λέει, ήρθε ένας ημάμις Τούρκος στο κατάστημα και μου είπε, έλα στο τζαμί
και εγώ θα σου κλείσω θέση στον παράδεισο. Τι λες ρε, του λέει, αλήθεια? Ναι, λέει, σου κλείσω θέση στον παράδεισο. Περνούσε εκείνη τη στιγμή μια όμορφη κοπέλα απ' έξω. Λέει, αυτή η κοπέλα που θα πάει? Αυτή λέει θα πάει στον κόλαση. Συγγνώμη, λέει, εγώ με την κοπέλα θέλω να πάρω στην κόλαση. Είσαι τράβα στον παράδεισο. Εν πάση περιπτώσει, αυτό, ξέρετε, μου είπε κι άλλα, δεν θέλω να σας τα πω τώρα, σέβομαι και το. Γιατί τι κάνουν οι μάμιδες, τι κάνουν σε αντρόγυνα, σε παιδιά, άστα αυτά. Αφήστε, γιατί και αλλού γίνονται αυτά. Είδα τι έλεγε ο Ερντογάν χθες με αφορμή, ξέρετε, οι νεκροί είναι 36 τελικά στο Κουρδιστάν, που οι Κούρδοι αντάρτες, δεν είναι 12, είναι 36. Και βγήκε ο Καράσου, ένας από τους ηγέτες του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν, και είπε, εμείς τους προειδοποιήσαμε να φύγουν από την περιοχή, ότι σε αυτές τις συνθήκες δεν θα μπορέσουν να κρατήσουν. Τι έλεγε λοιπόν ο Ερντογάν? Με αφορμή τους νεκρούς, είπε όπως είπε ο Καρασού, εσείς φταίτε, εμείς σας είπαμε να φύγετε, δεν φύγατε, σας είπαμε ότι δεν μπορείτε το χειμώνα να κρατήσετε εκεί, άρα για τους νεκρούς φταίτε εσείς. Επειδή έγινε πολλής λόγος λοιπόν για τους νεκρούς και τα λοιπά, κάθεσε ο Ερντογάν και είπε ότι είπε ο ημάμες. Οι νεκροί, λέει, είναι σεχίτ, δηλαδή μάρτυρες, και έχουν θέσει δίπλα στο Μωάμεθ, σαν να έβρεπε μπροστά του δηλαδή καρέκλες και θρόνους και τους τοποθετούσε εκεί. Και έτσι στην ουσία κρατούν, εξασφαλίζουν τη συνοχή, και την κοινωνική συνοχή, αλλά και τη συνοχή στο στράτευμά τους. Με αυτό το πράγμα. Όταν δηλαδή λες, πάω, άμα σκοτωθώ θα έχω και κέρδος. Όπως είπε η μάμη, θέλω να σου κλείσω θέση δίπλα στον παράδεισο, θα είσαι δίπλα μου, του λέει. Έτσι είπε και ο Ερντογάν. Όσο και αν αυτό φαίνεται απλοϊκό, δεν ξέρω τι να πω. Τώρα πάμε να δούμε το υπόλοιπο. Καλά. Δεν παίζονται οι Σουηδοί, τώρα οι Κούρδοι ποιοι το κάνανε. Είδα μια φωτογραφία. Έχω δει την πρεσβεία την τουρκική, μια πραγματικά δίπλα στην Αμερικάνικη στη Στοκχόλμη, τεράστια πρεσβεία. Τι κάνανε, ξέρετε? Πήγαν και έβαλαν με προβολέα τη νύχτα τον Ερντογάν, μισός Ερντογάν και μισός Άισις, ξέρετε αυτό το, και λέει, το τουρκικό προξενείο της Στοκχόλμης είναι το κέντρο της τρομοκρατίας. Και φυσικά οι Τούρκοι έβγαζαν αφρούς όλη μέρα, νύχτα κτλ. Και το τελευταίο, για να κλείσουμε, να δούμε εδώ το τελευταίο, υπάρχει, είπαμε το 1925 έγινε μια μεγάλη εξέγερση των Κούρδων, 11 νομούς επί 1,5 μήνα τους απελευθέρωσαν από τον τουρκικό στρατό και από το τουρκικό κράτος, και μετά πήγε ο ίδιος ο Μουσταφά Κεμάλ ως αρχιστράτηγος, πρόεδρος της Δημοκρατίας και αρχιστράτηγος, για να καταπνίξει την Επανάσταση. Τους προτεργάτες και το Σεΐχ Σαΐντ τους κρέμασε και κανείς δεν ξέρει ακόμα που είναι ο τάφος του Σεΐχ Σαΐντ, για να μην πηγαίνουν και προσκυνούν οι Κούρδοι. Μία λοιπόν απόγονος του Σεΐχ Σαΐντ πήγε στο Κουρδιστάν, στο αυτόνομο Κουρδιστάν, που έχει σημαία, και φωτογραφήθηκε δίπλα στη σημαία, την έβαλε σε μέσο κοινωνικής δικτύωσης. Αυτή λοιπόν την άσκησαν δίωξη εναντίον της, τώρα δεν θα το πιστέψετε, κι όμως το δικαστήριο της επέβαλε την εξής ποινή. Επί 1 μήνα, όποτε βγαίνει στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, είναι υποχρεωμένη να έχει και μια μεγάλη τουρκική σημαία δίπλα στο πρόσωπό της. Ναι, αυτή ήταν ποινή τουρκικού δικαστηρίου, αυτή είναι η Τουρκία. Και ξέρετε, αντιλαμβάνομαι ότι μπορεί να υπάρχουν σκοπιμότητες που δεν τις ξέρουμε για αυτούς που δίνουν τα χέρια με την Τουρκία. Κάποια στιγμή η Ελλάδα θα κατηγορηθεί στην ιστορία, στο μέλλον, ως η χώρα που συνεργάστηκε με τους Ναζί. Όπως οι χώρες που συνεργάστηκαν με τον Χίτλερ κατηγορούνται και έχει αμαυρωθεί η εικόνα τους ιστορικά, έτσι αμαυρώνεται και η εικόνα της χώρας μας. Αυτή είναι κανονική Ναζί. Είναι δυνατόν δικαστήριο να έχει υποχρεώσει μια πολίτη της χώρας να βγαίνει με την τουρκική σημαία στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για 1 μήνα? Ποινή δικαστηρίου. Μετά από αντιδράσεις αναγκάστηκε το δικαστήριο και πήρε πίσω την ποινή. Λοιπόν, αυτά είχαμε για απόψε. Νομίζω ότι έγινε μια καλή εκπομπή. Ετοιμαζόμαστε ήδη για αύριο, να κάνουμε και αύριο, να γράψουμε αύριο μία για την πρωτοχρονιά,
μία για αύριο και μία για την πρωτοχρονιά, που θα είναι και απολογιστικές και για τα εσωτερικά και για τα εθνικά και για τα διεθνή, για να δούμε πώς κύλησε αυτός ο χρόνος και τι προοπτικές έχουν για το 2024. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά, και να ξαναευχαριστήσω τους Έλληνες που έρχονται είτε από την Ελλάδα είτε και από το εξωτερικό, που έρχονται και μας επισκέπτονται αυτές τις μέρες. Γεια σας.